Μαζί στη διακίνηση ναρκωτικών, μαζί και στη φυλακή κατέληξαν οι δύο κατηγορούμενοι για τη μεταφορά φορτίου χασίς από τα Ζωνιανά στο Ηράκλειο μέρα μεσημέρι. Οι δύο πρωταγωνιστές της υπόθεσης που έφερε στο φως η γιγαντιαία επιχείρηση της δίωξης ναρκωτικών Ηρακλείου δεν έπεισαν εισαγγελέα και ανακριτή με όσα ισχυρίστηκαν, με συνέπεια να προφυλακιστούν. Σύμφωνα με τους συνηγόρους του βασικού κατηγορουμένου, του 39χρονου Ζωνιανού που πιάστηκε στα πράσα στη λεωφόρο Παπαναστασίου με 2,5 κιλά χασί στο κάθισμα του συνοδηγού, η ποσότητα των ναρκωτικών που κατασχέθηκε δεν αιτιολογεί την απόφαση για την προφυλάκησή του. Δεν είναι το μέγεθος του αδίκου, δεν είναι αυτό το οποίο έχει μετρήσει, γιατί όταν μιλάμε για 2,5 κιλά ειδική κάναβη, ακατέργαστη και μάλιστα μοιρασμένη σε δύο σακούλες, η μία του ενός ή άλλη του άλλου από 1,5 και ένα αντίστοιχα κτλ. Δεν λέει τίποτα σαν μέγεθος αδίκου. Εγώ νομίζω ότι αυτό το οποίο έχει μετρήσει στην προκειμένη περίπτωση είναι το γεγονός ότι οι συγκεκριμένοι κατηγορούμενοι είχαμε ένα μικρό πρόβλημα με το αυτό που λέμε ιστορικό, με το αυτό το οποίο έρχεται, διαχέει στη δικογραφία. Φροντίζει να διαχειριστεί οι δύο ιδιοκτικές αρχές. Όπως αναφέρουν, οι εισαγγελέας και ανακριτής βασίστηκαν στο ποινικό παρελθόν του 39χρονου και όχι στα αντικειμενικά ευρήματα των αστυνομικών. Προσωρινή κράτηση σίγουρα συνδέεται με το ποινικό παρελθόν του εντολέως μας. Σε κάθε περίπτωση όμως, από μόνο του αυτό δεν αποτελεί κατά την άποψή μας κακουργηματικού χαρακτήρα πράξη. Από μόνη της δηλαδή η δίωξη. Τα προηγούμενα τα οποία τυχόν έχει ο καθένας, τα βαγόνια που κουβαλάει κατά κάποιο τρόπο ο καθένας από πίσω του. Αυτά μετρήσαν εδώ πέρα και αυτά μας οδήγησαν στην επιβολή της προσωρινής κράτησης κατά την άποψή μου. Εγώ είμαι αισιόδοξος για την πορεία της υποθέσεως. Δεν φοβάμαι ότι δεν θα μας δημιουργήσει κανένα πρόβλημα ιδιαίτερο η δικογραφία μέχρι το ακροατήριο. Φυσικά θα δοκιμαστούν για λίγο οι συγκεκριμένοι κατηγορούμενοι. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο 39χρονος ισχυρίστηκε ότι κατήχε τα ναρκωτικά για δική του χρήση. Ωστόσο, σύμφωνα με το περιεχόμενο της δικογραφίας, οι αστυνομικοί της δίωξης ναρκωτικών τον είχαν εντοπίσει και λίγα 24 ώρα νωρίτερα στη διάρκεια επιχείρησης στην περιοχή της Χερσονήσου, όπου εμφανίστηκε για να παραδώσει και άλλη ποσότητα ναρκωτικών. Προεβλήθησαν κάποιοι ισχυρισμοί ουσιαστικού χαρακτήρα για τον εντολέα μας, θα διερευνηθούν στην πορεία και θα αποδειχθούν και κατά συνέπεια έχουμε την πεποίθηση ότι τελικώς το δικαστήριο θα φέρει την υπόθεση στα μέτρα της, εκεί που πρέπει.